Γεια σας. Μετά από ένα μικρό διάλειμμα, το Book Club είναι και πάλι κοντά σας και έχουμε τη χαρά να έχουμε καλεσμένο μας το Θεοδόση Μίχο με το πολύ ωραίο βιβλίο του «Ένα για το δρόμο» από τις εκδόσεις Μετέχμιο. Θεοδόση, γεια σου. Γεια σου, Βαγγέλη, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εμείς για την αποδοχή. Πρώτη ερώτηση, είναι κλασική πλέον ερώτηση σε όλους τους συγγραφείς. Πώς προέκυψε η ανάγκη να γράψει ένα βιβλίο που αφηγείται τον κόσμο των μπαρ? Ή μάλλον τους ανθρώπους μέσα στα μπαρ, για να είμαι πιο... Τους ανθρώπους μέσα στα μπαρ, ναι, αυτό είναι το πιο σωστό. Κοίταξε, το έχω σκεφτεί γιατί μου το έχουν ερωτήσει αρκετές φορές, αυτό είναι η αλήθεια. Ίσως σε κάποιο βαθμό να είναι ένας αποχαιρετισμός σε ένα κόσμο που φεύγει και ενώ ένα δικό μου προσωπικό κόσμο. Μάλλον να σου το πω αλλιώς. Το θυμάμαι πρόσφατα, δηλαδή διάβασα μια παλιά συνέντευξη του James Baldwin, ο οποίος έλεγε ότι πρώτη φορά γύρω στα 40, μόλις περάσει λίγο τα 40, αντιλαμβάνεις πραγματικά την θνητότητά σου. Και εμένα αυτό το βιβλίο με έπιασε να το γράφω γύρω στα 40 κάτι, ας πούμε, 44, πόσο το έγραψα, 43. Μαζί με τη θνητότητά σου αντιλαμβάνεσαι και πράγματα του εαυτού σου που δεν μπορείς να κάνεις με τους τρόπους που τα έκανες παλιότερα. Οπότε είναι και λίγο ένας αποχαιρετισμός, αν θες, σε συνήθειές μου, σε κύκλους μου, σε ένα παλιότερο Θεοδόση με έναν τρόπο. Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι η αγωνία μου, αν θες, για αυτό το βιβλίο, η μεγάλη, αν έχω μια αγωνία, είναι ότι δεν ήθελα να παρερμηνευτεί αυτό το βιβλίο, ότι είναι και ένας, ξέρεις, ντε και καλά, ένας φόρος τιμής προς τον κόσμο της νύχτας και της ασωτείας και της αλητείας. Όπως είπες και εσύ, οι άνθρωποι είναι στον πυρήνα του, δεν είναι η νύχτα ντε και καλά. Το πλαίσιο μέσα στο οποίο τους τοποθετώ σε αρκετά μεγάλο βαθμό είναι η νύχτα, η αλήθεια είναι. Αλλά, ας πούμε, υπάρχουν ιστορίες στις οποίες το μπαρ ως έννοια και ως χώρος και ως πλαίσιο περνάει και μέσα από μόλις 1-2 γραμμές. Οπότε ουσιαστικά ήταν το μπαρ ήταν το δικό μου έβριμα, αν θες, για να τοποθετήσω περισσότερο στο μυαλό μου τις ιστορίες. Ο χώρος, το πεδίο για να τοποθετήσεις τους ήρωές σου. Ναι, κάπως έτσι. Νομίζω ότι να απέφυγες αυτή την παγίδα. Δηλαδή, με την έννοια ότι είναι... Το μπαρ είναι μια αφορμή. Ναι, ακριβώς. Ναι. Δηλαδή δεν κολλάς ιστορίες που αφορούν μόνο τον μπαρ. Είναι μια παγίδα. Ξέρεις τώρα με όλο αυτό που συμβαίνει, ας πούμε, με τους χώρους που αποσύρονται από αυτή την νυχτερινή ζωή, είτε γιατί έχουμε το gentrification, είτε για άλλους λόγους. Ναι. Δεν βγάζει μια νοσταλγία. Επικεντρώνεται στους ανθρώπους. Γιατί η media res? Γιατί βλέπω ότι αγαπάς αυτόν τον τρόπο γράφεις και αφήγησης. Γιατί η μόνη ασφαλής απάντηση που μπορώ να δώσω είναι γιατί δεν ξέρω πώς αλλιώς να το κάνω. Δεν έχω άλλο τρόπο και για να είμαι ειλικρινής, τουλάχιστον μέχρι τώρα δεν με έχει απασχολήσει να βρω άλλο τρόπο. Θεωρώ βέβαια ότι από βιβλίο σε βιβλίο έχουν αλλάξει αρκετά πράγματα ως προς τη γραφή μου και ειδικά ως προς αυτό που είναι και η αφορμή για τη συνάντησή μας. Είναι το πρώτο από τα βιβλία μου στο οποίο είχα κάτι πολύ καθαρό στο μυαλό μου από την πρώτη στιγμή που έγραψα την πρώτη λέξη. Ούτως ή άλλως λειτουργώ κάπως έτσι, δηλαδή θέλω να το πλαισιώσω το πράγμα πριν βουτήξω, αλλά αυτή τη φορά είναι περισσότερο από ποτέ και ήξερα και το ύφος, ήξερα και τον όγκο, ήξερα και τη μορφή, πάντα σε ένα πλαίσιο, ξέρεις, που νομίζω ότι τα ξέρεις στην αρχή. Στην πορεία κάπως, ναι. Αλλά σε αυτό ήμουνα πολύ καθαρός και ως προς το ύφος συγκεκριμένα, ας πούμε, και ως προς τη χρήση της γλώσσας και ως προς τη λιτότητα της γλώσσας ήμουνα πολύ ξεκάθαρος με τον εαυτό μου εξ αρχής. Ήθελα, ας πούμε, να μην... Είμαι λάτρης του μακροπερίοδου λόγου εγώ γενικά. Σε αυτό το βιβλίο ήταν συνειδητή επιλογή να τον αποφύγω όσο περισσότερο μπορώ. Εντάξει, δεν μπορούμε να τον αποφύγουμε τον εαυτό μας 100%. Η αλήθεια είναι ότι εδώ είχες μια αγάπη για τις πιο μικρές συζητήσεις. Ναι, η αλήθεια είναι αυτή. Ήθελα μια λιτότητα, αν θες, να είναι πιο στακάτος, ρυθμικός και γρήγορος ο λόγος. Οπότε ως προς τα δομικά χαρακτηριστικά αυτού του βιβλίου νομίζω ότι ήταν το πιο ξεκάθαρό μου από τα τρία και ήταν ξεκάθαρο από την αρχή, σε αρκετά μεγάλο βαθμό.
Οι επιρροές, τώρα είναι το τρίτο σου βιβλίο, καλά θυμάμαι, σε σχέση με τις πρώτες προσπάθειες, σε έχουν επηρεάσει διαφορετικοί άνθρωποι, διαφορετικές αφηγήσεις, διαφορετικά βιβλία? Καλή ερώτηση. Ή στην ουσία απομακρύνεις από τους πρώτους και έχεις πια πει ότι ξέρεις τι, κοίταξε, έχω βρει ένα αριθμό και τέλος? Όχι, αυτό δεν το έχω πει και ελπίζω να μην το πω ποτέ. Ξέρω βέβαια κάποια πράγματα και κάποιους συγγραφείς που δεν θα τους ξεπεράσω ποτέ και θα είναι πάντα ο φάρος μου, Έλληνες και ξένους, και δεν θα πρωτοτυπήσω, ας πούμε, λέγοντας τον ή ταχυπή τον Παπαδημητρακόπουλο, ας πούμε, όσον αφορά την ελληνική κινηματογραφία, για παράδειγμα. Τον θεωρώ, αν όχι ίσως τον πιο αγαπημένο μου και σίγουρα έναν από τους κορυφαίους. Ο Μιλιώνης, ας πούμε, από τους Έλληνες επίσης μου αρέσει πάρα πολύ. Ο Ταχτσής, τα διηγήματα του μου είχαν αρέσει πάρα πολύ, όταν τα είχα διαβάσει και έχω χρόνια να τα διαβάσω. Κοίταξε, από ξένους επίσης είναι δεν θα πρωτοτυπήσω λέγοντας τον Κάρβερ. Νομίζω ότι κάποιος που γράφει διηγήματα, αν δεν έχει εντρυφήσει στον Κάρβερ, δεν... Είναι κάπως λειψός η αλήθεια. Είναι εντυπωσιακός πολύ. Είναι συγκεκριμένα τα πράγματα. Δηλαδή είναι ο Παπαδιαμάντης, ας πούμε, για να γυρίσω πάλι στα ελληνικά, ο Σκαμπαρδόνης, από τους Έλληνες διηγηματογράφους, από τους ξένους πάλι ο Χέμινγκουεϊ, για να πω κάτι πολύ κλασικό. Θεωρώ ότι τα χιόνια στο Κιλιμάντζαρο είναι, κατά τη γνώμη μου την ταπεινή, ίσως και να είναι το καλύτερο διήγημα που έχει γραφτεί ποτέ, ας πούμε. Σοκάρομαι κάθε φορά που το διαβάζω. Οπότε οι επιρροές δεν θα έλεγα ότι αλλάζουν ακριβώς με τα χρόνια, εμπλουτίζονται όσο περισσότερο διαβάζεις. Και ως γνωστόν, το ξέρεις και εσύ, δεν γίνεται κάποιος να ματαιοπονεί, ας πούμε, ως συγγραφέας, χωρίς να διαβάζει με ρυθμούς πολύ εντατικούς και σχεδόν στρατιωτικής πειθαρχίας. Ναι, η ιδέα ότι ο συγγραφέας είναι λίγο, ξέρεις, ο άνθρωπος που κάθεται στο μπαλκόνι του, ας πούμε, και ακούει πιάνο και γράφει, νομίζω είναι από τους πιο μεγάλους μύθους. Δηλαδή, αν δεν διαβάζεις, αν δεν έχεις υλικό, αν δεν βρεις πράγματα που σου αρέσουν ή που δεν ταιριάζουν μαζί σου, δεν μπορείς να τροφοδοτηθείς. Πρέπει να έχεις διαρκώς ανοιχτές τις κεραίες σου και να τις εξασκείς διαβάζοντας. Αυτό για μένα είναι πάρα πολύ βασικό. Δεν νοείται άνθρωπος που γράφει να μην διαβάζει με πολύ εντατικούς ρυθμούς. Και από την άλλη πρέπει να έχεις ανοιχτές τις κεραίες σου και γενικά στην πραγματικότητα. Δηλαδή ώστε ανερυθρίαστα να ξεπατικώνεις την πραγματικότητα και να τη μεταφέρεις στα βιβλία σου. Αν είσαι τέτοιου είδους συγγραφέας, που εγώ είμαι τέτοιου είδους συγγραφέας. Δηλαδή υπάρχουν ιστορίες εδώ μέσα που έστω ένα ψήγμα τους είναι παρμένο από πραγματικά γεγονότα. Αυτό δεν σημαίνει ότι το βιβλίο είναι αυτοβιογραφικό σε καμία περίπτωση, αλλά σημαίνει ότι πιάνω συχνά τον εαυτό μου να κρατάω σημειώσεις για πράγματα που ενδεχομένως κάποια στιγμή θα μπορούσα ίσως να τα χρησιμοποιήσω πεζογραφικά. Θα ήθελα εδώ σε αυτό το σημείο, αν μπορείς και θες, να μας διαβάσεις ένα κομμάτι από Θεοδόση Μίχο, «Ένα για το δρόμο». Λοιπόν, θα διαβάσω την ιστορία με τίτλο «Θύλακες». Δεν μπορεί να λιγόστεψαν ξαφνικά. Κάθεται στο σκαμπό και κοιτάζεται στον καθρέφτη. Θα φταίει το φως, σκέφτεται, και το παίρνει από την αρχή. Αριστερά του οι δύο πυροσβεστήρες στην άκρη της σκάλας. Το βέλος που δείχνει προς την υπόγεια τουαλέτα. Οι καθρέφτες με τις ρεκλάμες. Ο καθρέφτης με το λογότυπο του μπαρ. Η LG με τον αποκωδικοποιητή. Κλειστή. Το ξύλινο λαμπατέρ στην άκρη του μπαρ. Αναμένο. Η μισάνυχτη φυσούνα της λάτζας. Ο Σεφέρης και ο Καβάφης. Ανάμεσά τους ο Τζόις. Από κάτω ο καθρέφτης Κλαν Κάμπελ. Οι δύο μπαγκέτες, το άγαλμα της ελευθερίας, το Jumbo Jet, το Double Decker, ο Ιησούς του Ρίο, το ασημένιο Δελφίνι, η μπρούτζινη πρωτομή του αλόγου. Ακόμα πιο κάτω, τα κρασιά. Ο Λάνθιμος, ο Φιλίππου, η Λαμπέντ, ο Μπέζος, ο Παπάζογλου, ο Τριανταφυλλίδης, ο Μακεδόνας, ο Πορτοκάλογλου, οι Ράντους στις φωτογραφίες. Από πάνω ο Σινάτρα, ο Μάρτιν, ο Ντέιβις Τζούνιορ. Από κάτω, οι βότκες και τα τζιν. Δεξιά ο Κέρουακ, ο Καζαντζάκης, ο Πόε, ο Μπετόβεν. Η κουδούνα που δεν έχει ακουστεί ποτέ. Ο Σέξπιρ, ο Χέμινγκουεϊ, ο Καζάν, ο Μαγιακόφσκι και ο Ελίτης πάνω από τα ρούμια. Τα σκοτσέζικα ουίσκι, τα ιρλανδέζικα. Άλλη μια κουδούνα στην άλλη άκρη του καθρέφτη. Ούτε αυτή έχει ακουστεί ποτέ. Μερικά δολάρια κολλημένα πάνω της κάνουν σκιά στον Τζίμι και τον Γεραμάνι. Πάλι ο Τζίμις, ο Γιάννης, ο Πολ Όστερ, ο Τουρκογιώργης και τα διάφανα κρίνα. Οι αφίστες των ταυρομαχιών, τα κομπολόγια, το πέταλο, ο λούτρινος κάστορας, τα πιάτα, το ξύλο κοπής, οι λεμονόκουπες ή το στιέρα, ο Άγιος Τάδε, που να ξέρει ποιος είναι,
το λαμπατέρ με τον ρινόκερο, η καφετιέρα. Η φίρμα του μαγαζιού μισοκρυμμένη πίσω από τη λευκή κουρτίνα. Οι ρεκλάμες των ποτών πάνω από την ανοιχτή πόρτα στα δεξιά του. Πίσω του οι κορνίζες με τα αποκόμματα των εφημερίδων, το ποίημα του Καβάφη, το χαρακτικό του Γεραμάνη, οι εξυπνάδες του Μπουκόφσκι και του Μποντλέρ, οι φωτισμένες απλίκες, η φλωράλτα πετσαρία. Το στρυπάκι του Πετρόπουλου, το σκίτσο του Χατζόπουλου, το σχέδιο του Μπενέτου, το ψήφισμα του Δήμου Αθηναίων επί Αρχόντος Δημοφάντου, 410 π.Χ., για την προστασία της δημοκρατίας και την τιμωρία των τυράννων. Απαγορεύεται το κάπνισμα. Οι σκάλες που οδηγούν στο πατάρι. Μπροστά του το Τζέιμσον, το κασέρι, η μουστάρδα, οι ελιές, οι οδοντογλυφίδες, το φρυγανισμένο ψωμί, το νεροπότηρο, πιο εκεί το σφινάκι με την απόδειξη, η κανάτα με το νερό, το ποτήρι με τις χαρτοπετσέτες, το άλλο με τους αναδευτήρες, το βάζο με την πρασινάδα. Αν εξαιρέσει τα μαλλιά του, όλα είναι όπως χθες. Κάθεται στο σκαμπό και κοιτάζεται στον καθρέφτη. Δεν φταίει το φως, σκέφτεται, και πηγαίνει προς το τέλος. Είναι να πούμε εδώ ένα, χωρίς να έχουμε συνεννοηθεί, από τα αγαπημένα μου κομμάτια του βιβλίου. Πρώτον, γιατί υπάρχει οικειότητα να πούμε εδώ ότι αναφέρεσαι στον Γκάλαξ προφανώς. Δεν ξέρω να απαντώ. Δεν ξέρεις τι να απαντάς. Εγώ αυτή την εντύπωση έχω. Αλλά νομίζω ότι είναι ακριβώς ο τρόπος αφήγησης που είναι το ξεχωριστό στο βιβλίο σου. Δηλαδή, περιγράφεις το χώρο, εστιάζεις όμως τον άνθρωπο σε ένα σημείο της ιστορίας ή και στο τέλος της, ακριβώς γιατί είναι η δική του ιστορία. Δηλαδή, δεν μένει σε αυτό που λέμε τη μυθολογία της νύχτας, που η αλήθεια είναι ότι την έχουμε πολύ ακούσει το τελευταίο διάστημα. Η αλήθεια είναι πως ναι. Την έχουμε πολύ διαβάσει και όχι μόνο πολύ ακούσει. Ποιο ήταν το πιο, έτσι, υπήρχε κάποιο κομμάτι που ήταν το πιο δύσβατο στη συγγραφή του βιβλίου? Εννοείς ως διαδικασία ή ως διεργασία. Ή και στον εντοπισμό των ιστοριών μέσα σου. Ποιες θα ξεδιαλέξεις, ποιες θα διαμορφώσεις? Κοίταξε, δύσβατο όχι, δεν θα έλεγα, γιατί το δύσβατο ήταν μέχρι να ξεκινήσω. Ήταν η προεργασία που έκανα στο μυαλό μου πριν γράψω την πρώτη λέξη. Από εκεί και πέρα, προφανώς δεν ήταν εύκολο, γιατί ποτέ δεν είναι εύκολο να γράφεις. Το ξέρεις και εσύ, τρώγεσαι με τα ρούχα σου. Είναι μια πολύ επίπονη διαδικασία που μερικές φορές δεν καταλαβαίνεις γιατί την κάνεις, ας πούμε, δεν έχει και ιδιαίτερο νόημα. Αλλά όχι, όταν δεν αμφισβητούσα τον ίδιο μου τον εαυτό, όπως κάνω γενικά όταν γράφω, και έγραφα και με παράσερνε αυτό το ποτάμι της γραφής, κολυμπούσα πολύ ευχάριστα. Δεν ένιωσα ότι κινδυνεύω να μην το τελειώσω ποτέ αυτό το βιβλίο. Υπάρχει μεγαλύτερη σύνδεση συναισθηματική με κάποια από τις ιστορίες? Εδώ βέβαια κολλές το ότι δεν είναι ένα αυτοβιογραφικό βιβλίο, αλλά πάντα με έναν τρόπο υπάρχουμε μέσα στα βιβλία μας. Ναι, κοίταξε, αυτοβιογραφικό δεν είναι. Από την άλλη όμως είναι όπως είναι όλα σε ένα μικρότερο ή μεγαλύτερο βαθμό τα βιβλία. Τώρα αυτό μπορεί να ακούγεται σαν θεωρητική μπουρδίτσα, αυτό που λέμε, ξέρεις, ότι εφόσον ο συγγραφέας το γράφει, άρα βάζει ένα κομμάτι του εαυτού του, άρα είναι και αυτοβιογραφικό. Λοιπόν, μια ιστορία που να υπάρχει μεγαλύτερη σύνδεση. Όχι, θα έλεγα ότι με τον ένα με τον άλλο τρόπο σε όλες τις ιστορίες υπάρχει ένα κομμάτι του εαυτού μου, όχι κατά ανάγκη όμως ως βίωμα, αλλά μπορεί ως ανησυχία, μπορεί ως σκέψη. Γιατί εγώ τουλάχιστον γράφω για να διαχειριστώ τα ζητήματα που με απασχολούν την εκάστοτε περίοδο. Μπορεί από βιβλίο σε βιβλίο δεν αλλάζουν όλα τα ζητήματα, γιατί θεωρώ ότι τους ανθρώπους που μας απασχολούν γενικά κατά βάση έτσι, πολύ συγκεκριμένα και θεμελιώδη ζητήματα. Αλλάζουν απλά οι συνθήκες της εποχής και το πλαίσιο και όλα αυτά. Οπότε, όχι, δεν υπάρχει κάποια που να με δυσκόλεψε περισσότερο. Εντάξει, όλες από την άλλη με δυσκόλεψαν με το δεδομένο ότι έρχεσαι αντιμέτωπος με τον εαυτό σου, αναγκάζεσαι να σκάψεις τον εαυτό σου. Πολλές φορές βρίσκεις και πράγματα που τα κουβαλάς μαζί σου το βράδυ και δυσκολεύεσαι να κοιμηθείς γιατί δεν περίμενες ότι θα τα βρεις εκεί. Αλλά το θέμα είναι να καταφέρεις να τα διαχειριστείς και να είσαι χαρούμενος με το αποτέλεσμα. Και εγώ προς αυτό το βιβλίο, άσχετα με την έτσι, πολύ θετική κριτική του αντιμετώπιση, για την οποία είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, προφανώς, αλλά χωρίς να ακουστώ πάλι θεωρητικός μπουρδολόγος, ότι ακόμη και το βιβλίο να μην πήγαινε καλά ή ακόμη και αν το βιβλίο οι κριτικοί δεν το αντιμετώπισαν καλά και εγώ θα ήμουν πάλι χαρούμενος. Όχι, ειλικρινά το εννοώ ότι από τη στιγμή που τελείωσε αυτό το βιβλίο και παραδόθηκε στις εκδόσεις Μετρέχμιο,
ήταν η πρώτη φορά που ήμουν τόσο ικανοποιημένος με κάτι που είχα γράψει λογοτεχνικά. Οπότε, υπό αυτή την έννοια, νομίζω ότι όλα πήγανε καλά. Βγαίνω λίγο από το βιβλίο, αλλά με έναν τρόπο παραμένω. Συζητούσαμε πριν ξεκινήσουμε αυτή την κουβέντα για το AI. Και το ερώτημα είναι, έχεις γράψει ένα τέτοιο βιβλίο. Μπορεί το AI να γράψει ένα τέτοιο βιβλίο? Δηλαδή, έχω την αίσθηση ότι ακόμα ο άνθρωπος προπορεύεται στην καταγραφή των εμπειριών. Κοίταξε, θεωρώ ότι θα μπορεί να γράψει ένα τέτοιο βιβλίο. Σίγουρα θέλω να πιστεύω ότι δεν θα είναι. Ότι θα είναι χειρότερο τέλος πάντων από αυτό που έγραψα εγώ. Ξέρεις, μου έρχεται. Δεν πίνει ποτό και δεν τρώει. Σωστό, δεν έχει γεύση. Δεν τρώει ψωμάκια. Δεν έχει μυρωδιά. Από την άλλη, σκεφτόμουν αυτές τις μέρες που έτυχε να διαβάζω πολύ για το AI και τις εξελίξεις, τις ραγδαίες όσον αφορά το AI. Σκεφτόμουν κάτι που είχε πει ο Nick Cave πριν από κάνα χρόνο, 1,5 που είχε ξεκινήσει όλη αυτή η τρέλα με το ChatGPT. Που ένας φαν του Nick Cave στο The Red Hand Files, εκεί που επικοινωνεί με τους fans, του είχε στείλει ένα τραγούδι γραμμένο από την τεχνητή νοημοσύνη, η οποία είχε λάβει υπόψη της, δεν ξέρω αν είναι σωστή η έκφραση εφόσον μιλάμε για AI, τέλος πάντων το είχε γράψει με τις παραμέτρους του Nick Cave. Είχε πει ένας ακροατής, γράψουμε ένα τραγούδι σαν τον Nick Cave. Το ακούει λοιπόν ο Nick Cave και λέει ότι τεχνικά είναι σωστό. Ως προς την ψυχή του τραγουδιού, ας πούμε, του φαίνεται εντελώς άψυχο και τρομακτικό και φρικαλαίο. Μπορεί όλα αυτά να είναι, ξέρεις, η νοβοκαΐνη που βάζουμε στους εαυτούς μας για να πιστέψουμε ότι το AI δεν θα μας φάει τη δουλειά. Ναι, μπορεί να είναι μια άμυνα, έτσι. Αλλά θέλω να πιστεύω ότι πάντα όσον αφορά την τέχνη, είτε μιλάμε για την λογοτεχνική γραφή, είτε τη ζωγραφική, είτε οτιδήποτε, πάντα θα υπάρχει κάτι που δεν θα μπορέσει να το αντικαταστήσει το AI. Μπορεί να έχει να κάνει με τις αισθήσεις. Ας πούμε, ξέρουμε πώς είναι να κόβεσαι, ξέρουμε πώς είναι να κάνεις εμετό γιατί πιες πολλά ποτά, ας πούμε. Ξέρουμε πώς είναι να εξομολογήσεις έναν μπάρμαν. Ναι, ξέρουμε πώς είναι να θες να πεθάνεις, ας πούμε, επειδή απορρίφθηκε σε ερωτικά. Το ξέρουμε αυτό, το νιώθουμε και ακριβώς επειδή έχουμε νιώσει στο πετσί μας όλα αυτά τα πράγματα, νομίζω ότι έχουμε ένα συγκριτικό πλεονέκτημα από την τεχνητή νοημοσύνη. Κοινότυπη ερώτηση αυτή που θα ακολουθήσει. Έχεις πίσω σου το βιβλίο που είναι πρόσφατο, το απολαμβάνουν ακόμα οι αναγνώστες, ένα για το δρόμο, από τις εκδόσεις Μετέχμη, όπως είπαμε. Υπάρχει πλάνο για κάτι επόμενο ή ακόμα απολαμβάνεις αυτό το ταξίδι? Υπάρχει... Ή αν όχι πλάνο, σκέψη, μια αρχική ιδέα. Ναι, διαπραγματεύομαι με τον εαυτό μου τώρα 2 ιδέες που είναι πολύ, πολύ έντονες. Είμαι στη διαδικασία που κρατάω σημειώσεις άναρχες και για τις 2 και η μία παρατηρώ ότι κερδίζει έδαφος, οπότε μάλλον θα πάω προς αυτή. Από την άλλη δεν θέλω να βιαστώ, γιατί δεν θεωρώ ότι πρέπει να βιαζόμαστε για να γράφουμε. Δηλαδή, κάποιος, δεν θυμάμαι ποιος το είχε πει, η Φραν Λίμποβιτς, ότι βγαίνουν υπερβολικά πολλά βιβλία. Και υπάρχουν υπερβολικά πολλοί συγγραφείς, το έλεγε έτσι χαριτολογώντας η συγκεκριμένη. Αλλά ειλικρινά δεν βρίσκω κανένα λόγο στο να βιαστεί ένας συγγραφέας να γράψει βιβλίο, δεδομένου ότι η συντριπτική πλειοψηφία των συγγραφέων δεν βιοπορίζονται από την συγγραφή. Ελάχιστα. Δεν έχουμε προκαταβολές στις οποίες πρέπει να είμαστε φερέγγοι κτλ. Οπότε δεν πειράζει, άστα να μεστώνουν τα πράγματα μέσα σου και θα έρθει. Τα λέω για να τα ακούω κιόλας αυτά, ξέρεις, γιατί είναι μια συζήτηση που κάνω πολύ με τον εαυτό μου. Από τη μία βιάζομαι να ξαναγράψω, γιατί η αλήθεια είναι ότι όταν γράφω λογοτεχνικά, παρόλο το ότι γράφω διαρκώς λόγω της επαγγελματικής μου ιδιότητας, όταν γράφω λογοτεχνικά νιώθω ότι έρχομαι σε καλύτερη από ποτέ επαφή με τον εαυτό μου. Για μένα κάνω, αν θες, μια ψυχανάλυση του εαυτού μου, ή προσπαθώ τουλάχιστον. Βέβαια, όταν γράφω, τρώγομαι με τα ρούχα μου, ξέρεις, δεν είναι μια ευίωνη διαδικασία. Είναι πολύ ζωφερή, έχει και τα πάνω της, έχει και τα κάτω της, αλλά είναι μια ζώρικη διαδικασία. Αλλά όταν δεν γράφω, ζορίζομαι ακόμη περισσότερο. Ζορίζομαι ακόμη περισσότερο, γιατί τουλάχιστον όταν τρώγομαι με τα ρούχα μου γράφοντας, είμαι σε μια διαδικασία διαπραγμάτευσης με τον εαυτό μου. Όταν δεν γράφω, είναι σαν να έχω πει στον εαυτό μου: έλα, κάτσε εσύ τώρα εκεί, εγώ κάθομαι εδώ, κάνω εγώ τη δουλειά μου, κάνει εσύ ό,τι είναι να κάνεις και τα ξαναλέμε όταν γράψουμε. Επειδή
ακολουθείς μια μακρά παράδοση δημοσιογράφων που πέρασαν στον χώρο της λογοτεχνίας. Αυτοί οι χώροι έχουν μια συγγένεια, αλλά υπήρχε, ένιωσες μια παγίδα όσο γράφεις, ξέρεις, ο ένας χώρος να καταλάβει τον άλλον. Να κάνει κακό δηλαδή η ιδιότητα του δημοσιογράφου στον χώρο του συγγραφέα. Ή να τον επηρεάσει πολύ, όχι να κάνει κακό. Κοίταξε, δεν νομίζω, δεν το έχω ξανασκεφτεί, αλλά έτσι όπως το λες τώρα, χωρίς να το αναλύω ιδιαίτερα, νομίζω πως όχι. Ίσως τη δημοσιογραφική μου γραφή, όντας επηρεασμένος κυρίως από Αμερικανούς δημοσιογράφους, παύλα συγγραφείς, να προσπαθώ, δεν ξέρω αν τα καταφέρνω, να βάζω έτσι μια, αν θες λίγο αλατοπίπερο, πιο λογοτεχνικό. Μπορεί να είναι ένα ψήγμα, ξέρεις, σε μια πρέζα αλάτι από πάνω. Όσον αφορά τώρα τη λογοτεχνική μου γραφή, δεν ξέρω με ποιους τρόπους θα μπορούσε αν έχει επηρεαστεί από τη δημοσιογραφική, ίσως από την παρατηρητικότητα που οφείλουμε να έχουμε δημοσιογράφοι, οπότε βλέπουμε διαρκώς. Είναι ένα χρήσιμο όπλο αυτό. Ναι, βέβαια. Είναι χρήσιμο. Οπότε ναι, ως προς αυτό ίσως να με έχει βοηθήσει η δημοσιογραφική μου ιδιότητα ως προς την παρατηρητικότητα και την, αν θες, την απεικόνιση πραγμάτων και καταστάσεων. Κάπου εδώ να σε ευχαριστήσουμε, Θεοδόση, που ήσουν μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ, Βαγγέλη. Ένα για το δρόμο, Θεοδόσης Μίχος, εκδόσεις Μετέχμιο, το συστήνουμε ανεπιφύλακτα και εμείς θα δώσουμε ραντεβού στην επόμενη εκπομπή μας στο επόμενο Book Club. Να είστε καλά.